Θα συνδεθούμε λοιπόν με το κέντρο της πόλης του Ηρακλείου, με την οδό Ίδης, στη συμβολή με την Καλοκαιρινού. Εκεί ήδη βλέπουμε την Αθηνά την Πατεράκη, αλλά και τον Αντιδήμαρχο Πολεοδομίας, τον κύριο Γιάννη Αναστασάκη. Καλησπέρα και στους δύο. Προτού έρθω σε εσάς, κύριε Αναστασάκη, θα ήθελα, Αθηνά, να μας δώσεις λίγο το κλίμα. Είμαστε στη συμβολή των οδών Καλοκαιρινού με τον πεζόδρομο της Ίδης και πραγματικά οι εικόνες από τη μεγάλη πόλη του Ηρακλείου, ίσως και στην τρίτη θέση, κύριε Αναστασάκη, εδώ πέρα έχει ξεκινήσει και μία μάχη σε εισαγωγικά με την Πάτρα, φέτος είναι πολύ πιο ωραία σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Αθηνά, βλέπουμε εικόνες και με τη βοήθεια του εικονολήπτη μας, του Νίκου του Εργαζάκη. Δώσ' μας λίγο το κλίμα. Σωστά, όπως βλέπετε λοιπόν, το Ηράκλειο έχει φορέσει τα γιορτινά του. Το κλίμα είναι άκρος χριστουγεννιάτικο. Και εδώ ακριβώς που στεκόμαστε, πίσω μας, σε λίγο θα σας δείξει ο εικονολήπτης μας και τη στολισμένη Καλοκαιρινού, γεμάτη με φώτα, που την κάνουν πιο ζεστή και σίγουρα πιο όμορφη. Ο στολισμός βέβαια βρίσκεται σε όλο το κέντρο του Ηρακλείου. Φυσικά αυτό είναι κάτι, Μάνο, που φτιάχνει και τη διάθεση και ανεβάζει και την ψυχολογία των πολιτών και είναι σίγουρα πολύ σημαντικό αυτό. Άλλωστε διανύουμε και μία πανδημία και ο κόσμος έχει περάσει αρκετά δύσκολα. Ακριβώς. Δίπλα μου, όπως είπες και εσύ, έχω τον κύριο Γιάννη Αναστασάκη, ο οποίος θα μας μιλήσει και αυτός λίγο για το έργο του στολισμού. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές μας. Έχουμε κάνει μια σοβαρή προσπάθεια. Το Τμήμα Ηλεκτροφωτισμού με τους πολύτιμους συνεργάτες μας δουλεύουν εδώ και μέρες πραγματικά νυχθημερών, διπλή βάρδια, για να υποστηρίξουν όσο το δυνατόν περισσότερο αυτό το έργο, που όσο απλό και αν φαίνεται, δεν είναι. Έχει μια πολυπλοκότητα, γιατί προσπαθούμε να ικανοποιήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερα ζητούμενα. Έχουμε αιτήσεις από παντού. Χαιρόμαστε γιατί τα τελευταία χρόνια δρόμος με τον δρόμο εμπλουτίζεται ο στολισμός και με διαφορετικού τύπου επιλογές, που αν μη τι άλλο κάνουν αυτό που είπατε, πιο ζεστή την πόλη μας, βοηθάει και ο καιρός και είναι πραγματικά μια πολύ καλή αφορμή για να κατέβει κάποιος στο κέντρο της πόλης. Μας δοκιμάζει η πανδημία, αλλά τουλάχιστον το Ηράκλειο και με τις πεζοδρομήσεις αλλά και με τα χριστουγεννιάτικα φώτα τώρα είναι όμορφο και καλό όλους τους Ηρακλείωτες αλλά και τους επισκέπτες να το επισκεφτούν. Νομίζω ότι θα έχουν πολλά να κερδίσουν και τουλάχιστον θα νιώσουν όμορφα. Πάντως, κύριε Αναστασάκη, θέλω να σας πω το εξής, ότι οι πρώτες απόψεις των πολιτών για την αισθητική είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίες. Δηλαδή, είναι η πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια που βλέπουμε μία ενιαία γραμμή στολισμού στην πόλη του Ηρακλείου με μία αισθητική διαφορετική, που θυμίζει σε πολλά σημεία και ευρωπαϊκή πρωτεύουσα και αυτό οφείλουμε να το υπογραμμίσουμε. Θέλω λίγο να σταθούμε σε αυτό το σχέδιο, γιατί νωρίτερα ξεκίνησε ο στολισμός. Δηλαδή, έχω μιλήσει και με ανθρώπους από τα Χανιά, το Ρέθμα αλλά και τις πόλεις του Λασιθίου. Το Ηράκλειο φέτος ξεκίνησε το στολισμό του πολύ νωρίτερα. Είμαστε εδώ στη συμβολή των οδών Ίδης και βλέπουμε την εικόνα. Θέλω να μου πείτε ένα θέμα το οποίο ήδη φτάνει ως παράπονο και σε εμάς και νομίζω θα έχει φτάσει και σε εσάς. Δηλαδή, το κέντρο του Ηρακλείου, η Μικρή Έβανση, η Μεγάλη Έβανση, η Αβέροφ, η Αγίου Μινά, η Καλοκαιρινού, το σημείο το οποίο βρίσκεται, τα Λιοντάρια, η 25η Αυγούστου, είναι εξαιρετικά στολισμένες. Όμως, η Λεωφόρος Κνωσού, ένα μέρος της Δημοκρατίας, η Λεωφόρος 62 Μαρτύρων, η Παπαναστασίου, που επίσης είναι περιοχές με πολύ μεγάλη εμπορικότητα, δεν πρέπει να έχουν μια διαφορετική εικόνα το προσεχές διάστημα και να μας πείτε αν υπάρχει τέτοιος σχεδιασμός. Φυσικά, έχουμε πλάνο να στολίσουμε όσο το δυνατόν περισσότερους δρόμους. Λογικό είναι, νομίζω, να ξεκινάμε από το κέντρο της πόλης. Είναι νωρίς. Όπως αντιλαμβάνεστε, αυτή η λογική θα συνεχιστεί μέχρι τις 10 του Δεκέμβρη, για να μπορέσουμε να χαρούμε σε όσο το δυνατόν περισσότερες περιοχές του Ηρακλείου αλλά και των οικισμών μας τις γιορτινές μέρες. Δεν είναι εύκολο και θα σας εξηγήσω γιατί. Από τα ανταποδοτικά τέλη προσπαθούμε να εξοικονομήσουμε πόρους, ώστε να προμηθευόμαστε ακόμα και το στολισμό. Αυτά είναι τα παράδοξα της ελληνικής νομοθεσίας. Δεν μπορούμε από το γενικό κουμπαρά, που είναι αξιοπρεπής και θα μπορούσαμε να κάνουμε ακόμα περισσότερα πράγματα, αλλά είναι ό,τι εισπράττουμε για τον φωτισμό από τα δημοτικά τέλη. Αυτό μπορούμε να αποδώσουμε για όλα τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τον φωτισμό. Είτε μιλάμε για την υπογειοποίηση του δικτύου της ΔΕΗ στα έργα των αναπλάσεων, για τις επεκτάσεις του δικτύου του φωτισμού στις επεκτάσεις του σχεδίου πόλης ή σε περιοχές που δεν εξυπηρετούνται μέχρι τώρα, μέχρι ό,τι άλλο σκεφτούμε από ανανέωση φωτιστικών σε LED και πάει λέγοντας. Άρα, ο Δήμαρχος μας έδωσε μια κατεύθυνση να μπορούμε με λελογισμένες επιλογές να κάνουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα.
και νομίζω τα τελευταία χρόνια σιγά σιγά το πετυχαίνουμε. Όσο περνάει ο καιρός και θα έχουμε περισσότερα τέτοια στολίδια, τέτοια φωτιστικά, θα βλέπουμε χρόνο με το χρόνο να πηγαίνουμε σε ακόμα περισσότερες γειτονιές. Κύριε Αντιδήμαρχε, πότε θα είναι το Ηράκλειο στην πλήρη εικόνα όσον αφορά τον Χριστουγεννιάτικο διάκοσμο και ποιο είναι το πρόγραμμα από εδώ και πέρα, γιατί σε πολύ λίγο η Αθηνά η Πανταράκη θα βρεθεί και σε ένα ακόμα σημείο στα Λιοντάρια. Γνωρίζω ότι υπάρχει σε εξέλιξη διαδικασία δημιουργίας του Χριστουγεννιάτικου κάστρου και όλα αυτά θα φέρουν και μια σειρά από εκδηλώσεις που ελπίζω να μην τις επηρεάσει η πανδημία. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο καταρχήν για το χρονοδιάγραμμα και για το πρόγραμμα. Το αποκορύφωμα είναι η 3η του Δεκέμβρη που θα φωταγωγηθεί το δέντρο, θα ανοίξει το Χριστουγεννιάτικο κάστρο. Εμείς όμως είναι δεδομένο ότι δεν θα έχουμε προλάβει να πάμε παντού σε κεντρικά σημεία τουλάχιστον μέχρι τις 3 του Δεκέμβρη, άρα θα συνεχίσουμε τόσο όσο θα χρειαστεί. Μάλιστα. Όσον αφορά τώρα... Η πόλη μας ήδη έχει μια εικόνα που νομίζω ότι προσελκύει τον κόσμο. Όλες οι κεντρικές οδοί που αναφέρατε θα στολιστούν. Είναι άλλη η φύση όμως του χριστουγεννιάτικου διάκοσμου στο κέντρο της πόλης. Αλλιώς είναι τα επιστήλια διακοσμητικά που είναι μια λογική που αν μη τι άλλο την εφαρμόζουμε πάρα πολλά χρόνια. Όχι πάντα με την καλύτερη επιτυχία. Τώρα έχουμε βρει τον τρόπο, έχουμε βρει τη μέθοδο που αρέσει και στον κόσμο και αυτό θα φροντίσουμε να πολλαπλασιαστεί και φέτος αλλά και τα επόμενα χρόνια. Κύριε Αναστασάκη, γνωρίζω ότι βεβαίως δεν είναι της δικής σας αρμοδιότητας, σίγουρα όμως θα έχετε μια εικόνα. Θα υπάρξουν και μια σειρά από εκδηλώσεις στο κέντρο της πόλης και όχι μόνο στο κέντρο της πόλης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και επειδή εδώ είναι και οι πρόεδροι των εμπορικών συλλόγων, αντιλαμβάνεστε πόσο σημαντικό είναι για τους εμπορικούς συλλόγους σε όλη την Κρήτη, και αυτό δεν αφορά μόνο το Ηράκλειο, να γίνονται κινήσεις έτσι ώστε ο κόσμος, τηρώντας τα υγειονομικά πρωτόκολλα, να κατέβει στις αγορές. Το Ηράκλειο όμως έχει και ένα χαρακτηριστικό που δεν το έχουν οι άλλες μεγάλες πόλεις της Κρήτης. Δεν έχει μόνο μία αγορά στο κέντρο, έχει και πολλές περιμετρικές αγορές. Θέλω λίγο το σχέδιο αυτό, γιατί κάθε χρόνο που κάνουμε εκπομπές αυτή την περίοδο, υπάρχει αυτό το μικρό παράπονο από τους εμπόρους περιμετρικά της πόλης του Ηρακλείου. Σας είπα στην Γνωσού, 62 Μαρτύρων, στη Θέρισο, στην Παπαναστασίου, στις περιοχές του Μασταμπά, που και εκεί υπάρχει ντόπια επιχειρηματικότητα, ντόπια εμπορικότητα. Σαφώς και δεν υποτιμά κανένας τις υπόλοιπες περιοχές. Οι δυνατότητες του Δήμου είναι συγκεκριμένες. Μπορούμε να δίνουμε το στίγμα ιδιαιτέρως στα κεντρικά σημεία και σε βασικές πολιτιστικές υποδομές, όπως είναι το Πολιτιστικό Συνεδριακό Κέντρο που είναι σπουδαίο. Νομίζω ότι έχουμε δώσει δείγματα γραφής πετυχημένα όλες τις εποχές του χρόνου, από το σινεμά, το τέχνη καθοδών, από όλα αυτά τα event που έχουν γίνει εθνικής εμβέλειας τουλάχιστον θα έλεγα και μας έχουν διαφημίσει στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Το αντίστοιχο νομίζω ότι πρέπει να γίνει και από τους φορείς που δραστηριοποιούνται σε όλη την επικράτεια του Δήμου, τους πολιτιστικούς συλλόγους, τους εμπορικούς συλλόγους, τους κατατόπους συλλόγους που μπορεί να έχουν δραστηριοποιηθεί σε κάποιο αντικείμενο και ο Δήμος είναι εδώ να τους υποστηρίξει. Η εικόνα είναι γιορτινή από το Ρέθυμνο, οφείλουμε να το πούμε αυτό και μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Καλησπέρα Μάνο κυρίες και κύριοι από τον κεντρικό πεζόδρομο της παραλιακής του Ρεθύμνου, εδώ που πραγματικά βρίσκονται τα στέκια της νεολαίας και όχι μόνο όπως συνηθίζω να λέω, είναι για όλους μας. Είμαστε λοιπόν σε αυτό το σημείο εδώ που τα καταστήματα πλέον εδώ και μέρες και εστίασης αλλά και τα εμπορικά έχουν αρχίσει να φορούν τα γιορτινά τους. Η πόλη έχει αρχίσει ήδη να στολίζεται, να φορά τα γιορτινά της σε μια προσπάθεια επί της ουσίας να αναστρέψει το αρνητικό, το προβληματικό θα έλεγα κλίμα και αρνητικό, διότι μιλάμε και για πτώσεις τζίρων στα καταστήματα, θα τα πούμε και στην πορεία. Σε μια προσπάθεια λοιπόν να τονωθεί κάπως η ψυχολογία των καταναλωτών, των πελατών, όταν μιλάμε για εστίαση και των καταναλωτών, όταν μιλάμε για τα εμπορικά καταστήματα, σε μια προσπάθεια έτσι λίγο να προσπεράσουν όσο γίνεται στο μέτρο του δυνατού αυτές τις δύσκολες συνθήκες που βιώνουν οι δύο βασικοί κλάδοι της οικονομίας της χώρας μας, κατ' επέκταση εδώ στο Ρέθυμνο. Μαζί μου, Μάνο, είναι ο Ανδρέας ο Κλαψινός, ο πρόεδρος του Προέδρου του Συλλόγου Εστίασης Νόμου Ρεθύμνου, αλλά και η Αθηνά Τσικιντίκου, πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου. Νωρίτερα, λοιπόν, πριν δώσω και το λόγο στους ίδιους να μας περιγράψουν την υφιστάμενη εικόνα, αλλά κυρίως το τι περιμένουν τις επόμενες ημέρες, θα επιτρέψτε μόνο να σχολιάσω το εξής. Έλεγα λοιπόν ότι η πόλη φορά τα γιορτινά της, γίνεται μια πολύ
έντονη προσπάθεια από την εστίαση, από τον εμπορικό κόσμο και από το Δήμο Ρεθύμνου να αναστρέψει όσο μπορεί το αρνητικό κλίμα. Παρόλα αυτά όμως η μετάλλαξη όμικρον, τα δεδομένα που έχουμε σε ό,τι αφορά στον επιδημιολογικό χάρτη που το Ρέθυμνο είναι στο κόκκινο και γενικά η σκιά της πανδημίας δεν λέει να φύγει, αντιθέτως επηρεάζει πολύ περισσότερο το καταναλωτικό κοινό. Να ξεκινήσω με τον Ανδρέα τον Κλεψινό. Βεβαίως. Κύριε Κλεψινέ, καλησπέρα. Καλησπέρα. Μιλούσαμε και νωρίτερα και λέγαμε επί της ουσίας ότι έχουμε αρχίσει πλέον λίγο πριν τα Χριστούγεννα, πρώτη φορά θα πω εγώ το βλέπουμε στο Ρέθυμνο, να μιλάμε για καταστήματα εστίασης τα οποία θα αρχίσουν να ανοίγουν, να κρατιώνται ανοιχτά μέχρι το μεσημέρι και ίσως Πάρασκο Σαββατοκύριακο να ανοίγουν, κάτι το οποίο δεν το είχαμε δει άλλη φορά. Ναι, έτσι ακριβώς είναι. Τα πράγματα είναι πρωτόγνωρα για αυτή την εποχή. Τα προηγούμενα χρόνια ετοιμαζόμασταν, φτιάχναμε τα μενού μας, φτιάχναμε ένα εορταστικό κλίμα. Ετοιμαζόμασταν να υποδεχτούμε τους καλεσμένους μας τις χριστουγεννιάτικες αυτές τις Άγιες Μέρες. Φέτος τα πράγματα δεν είναι τόσο καλά. Δεν ξέρουμε ούτε εμείς τι θα γίνει μέχρι τα Χριστούγεννα, γιατί την καινούργια μετάλλαξη, όπως βλέπετε, καλπάζει. Τα πράγματα δεν είναι καλά. Εμείς είμαστε λίγο αισιόδοξοι για τις γιορτινές ημέρες, αλλά δυστυχώς τα πράγματα όπως πάνε δεν εξελίσσονται καλά και δεν βλέπουμε να γίνεται τα Χριστούγεννα που περιμέναμε ότι θα γίνουν πριν την πανδημία. Ο κόσμος είναι επιφυλακτικός, άλλοι εμβολιασμένοι, άλλοι να μην είναι εμβολιασμένοι, παρέες να κόβονται στα δύο και τελικά να μένουν σπίτι. Ναι, έτσι ακριβώς είναι. Πολλές παρέες δεν βγαίνουν πλέον, είναι άλλοι εμβολιασμένοι, άλλοι δεν είναι εμβολιασμένοι και αυτό όπως καταλαβαίνετε είναι κάτι το αρνητικό. Δεν βγαίνουν λοιπόν στα καταστήματά μας και έχει αυτό συνέπεια πάρα πολλοί συνάδελφοι, πάρα πολλοί καταστηματάρχες που ασχολούνται με την εστίαση να κλείνουν τα καταστήματά τους το βράδυ ή να δουλεύουν τουλάχιστον μόνο την Παρασκευή το Σάββατο το βράδυ και τις άλλες μέρες να είναι κλειστά. Χωρίς κόσμο, καταλαβαίνετε, δεν βγαίνουν τα λειτουργικά έξοδα. Ο κόσμος έχει διχαστεί, είναι εμβολιασμένοι και μη εμβολιασμένοι. Και λογικό είναι ότι όταν μια παρέα, μια οικογένεια έχει κάποιους ανεμβολίαστους, δεν θα βγει να επισκεφτεί τα καταστήματά μας. Παρόμοια όμως η εικόνα, κυρία Τσικιντή, που ελάτε λίγο πιο κοντά μας, είμαστε εμβολιασμένες και οι δύο. Παρόμοια εικόνα και στα δικά σας καταστήματα. Ο κόσμος τελικά διστάζει να μπει, ακόμα και ο εμβολιασμένος. Ο κόσμος διστάζει να μπει ακόμα και εμβολιασμένος. Είναι πολλά αυτά που ζητάμε. Είναι το πιστοποιητικό, είναι η ταυτότητα και όλα αυτά ο κόσμος κάνει τη διάθεσή του και το ξαφνικό για να μπει μέσα να αγοράσει, που σημαίνει ότι αυτό έχει μια αρκετά μεγάλη πτώση στο λιανικό εμπόριο. 37% λέγαμε για την πρώτη εβδομάδα εφαρμογής των μέτρων. Τώρα πώς είναι η κατάσταση? Θεωρώ ότι ακόμα το Ελεστάτ δεν έχει βγάλει ακόμα, δεν έχει τελειώσει ο μήνας. Θεωρώ όμως ότι είμαστε στα ίδια επίπεδα. Κάτι έγινε με την Black Friday, κράτησε γύρω στις 3 με 4 ημέρες, αλλά ήταν το τόσο όσο. Πάλι τα πράγματα παγώσαν, τώρα ετοιμαζόμαστε όμως καθαρά για Χριστούγεννα. Είναι μια γιορτή αγάπης, είναι μια γιορτή προσφοράς, είναι μια γιορτή που άλλος θα βγει έξω, θα γίνουν event με τα απαραίτητα μέτρα προφύλαξης. Πέρα τούτου, ευελπιστούμε ότι τα Χριστούγεννα θα είναι Στέλλα. Καλύτερα, μη τι άλλο, από τα περσινά Χριστούγεννα. Για να βοηθήσουμε τον κόσμο να κατανοήσει ότι ναι, ακόμα και στην εποχή της πανδημίας, είμαστε μια ανάσα πριν τις γιορτές Αθηνά και ότι αν τηρήσουμε τα μέτρα, μπορούμε να απολαύσουμε με λιγότερες ελευθερίες, δυστυχώς. Ας ελπίσουμε ότι αυτό θα αλλάξει πολύ γρήγορα τις όμορφες πόλεις της Κρήτης. Και είμαστε στην καρδιά του Ηρακλείου, στα Λιοντάρια. Σωστά. Παρόλο όμως που είναι Δευτέρα βράδυ και λίγο μετά τις 11, υπάρχει μία μικρή κίνηση. Σίγουρα πολλοί ο κόσμος έχει αρχίσει να σπάει, καθώς πολλές καφετέρειες επίσης έχουν αρχίσει και κατεβάζουν ρολάγια. Σήμερα είναι καθημερινή. Ωστόσο, θέλω σε αυτό το σημείο, μόνο αν θες να κάνουμε και μία σύγκριση σε σχέση με πέρυσι τέτοιο καιρό, που είχαμε καθολικό lockdown, επιτρεπόταν να βγούμε μόνο με μήνυμα στην πολιτική προστασία, τα μαγαζιά δούλευαν μόνο με click away. Εγώ αυτό που βλέπω αυτή τη στιγμή είναι πρόσωπα γύρω μου χαρούμενα. Πρόσωπα που γελάνε, απολαμβάνουν τη βόλτα τους, περπατάνε με την παρέα τους. Με την οικογένειά τους. Και αν αντιληφθούμε αυτό, θα καταλάβουμε σίγουρα ότι όχι μόνο για τους επιχειρηματίες, αλλά και για τους απλούς πολίτες, για το απλό κοινό, πόσο εφιαλτικό φαντάζει ακόμα και το ενδεχόμενο ενός ακόμη lockdown. Βεβαίως. Είναι πάντως πραγματικά μια καλοκαιρινή βραδιά στην πόλη του Ηρακλείου. Τα καταστήματα είναι ανοιχτά
Ορθώς το υπογράμμισες αυτό. Η εικόνα πέρυσι ήταν εντελώς διαφορετική. Φέτος τουλάχιστον έχουμε ανοιχτά καταστήματα που προετοιμάζονται για τις ημέρες των εορτών. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι εύκολο, τώρα αυτό εξαρτάται από τον εικονολήπτη τον Νίκο Εργαζάκη, να μεταφερθούμε λίγο στην είσοδο της Δεδάλου, που είναι και ο πιο εμπορικός δρόμος του Ηρακλείου, για να δούμε εικόνες και από εκεί, γιατί ο πεζόδρομος της Δεδάλου είναι ένας δρόμος βαρόμετρο, όχι μόνο για την εμπορικότητα του Ηρακλείου, καθώς με βάση τα δεδομένα θεωρείται ένας από τους 4 πιο εμπορικούς δρόμους σε ολόκληρη τη χώρα. Είναι ένας πεζόδρομος, ο πιο σημαντικός πεζόδρομος. Βεβαίως, το Ηράκλειο έχει μια τεράστια αγορά, όπως και οι υπόλοιπες πόλεις της Κρήτης. Και θέλω να δούμε κάποιες εικόνες από εκεί, αφού πρώτα μου πεις στο ρεπορτάζ που έκανες, σαν Δευτέρα βράδυ η εστίαση είχε κόσμο. Κάποια μαγαζιά έχουν, άλλα λιγότερο. Κυρίως αυτά που δουλεύουν περισσότερο νύχτα έχουν και κόσμο. Ωστόσο, ζωντανή εκπομπή είμαστε, μην αγχώνεστε, μπορείτε να μετακινηθείτε, το καταλαβαίνουν οι τηλεθεατές. Βλέπουμε πάντως λίγο κόσμο. Αυτά που δουλεύουν περισσότερο πρωί έχουν κλείσει και έχουν μια πιο ηρεμική εικόνα. Όπως βλέπεις, η Δεδάλου είναι σχετικά άδεια, αλλά μέχρι πριν και μισή ώρα υπήρχε κόσμος που περπατούσε. Καθώς τα μαγαζιά φυσικά τη νύχτα τώρα τέτοια ώρα είναι κλειστά. Βεβαίως. Πάντως βλέπουμε έναν από τους πιο εμπορικούς δρόμους της χώρας, η οδός Δεδάλου στο Ηράκλειο, που έχει βάλει και αυτή τα γιορτινά της. Κύριε Κουμαντάκη, η Δεδάλου είναι ένας δρόμος βαρόμετρο για την πόλη του Ηρακλείου και για την Κρήτη γενικότερα. Πολλά χρόνια τώρα, ναι, ήταν ένας δρόμος, εμπορικός δρόμος βαρόμετρο. Παρότι σιγά σιγά στο Ηράκλειο δημιουργούνται και άλλοι δρόμοι και μάλιστα με τα έργα που γίνονται τώρα ανάπλασης των δρόμων αυτών, δημιουργούν μια δυναμική. Αλλά πάντα η Δεδάλου θα είναι ένας δρόμος καθοριστικός για το λιανικό εμπόριο του Ηρακλείου. Είναι η ερμού του Ηρακλείου, θα μπορούσαμε να την χαρακτηρίσουμε. Περίπου η ερμού του Ηρακλείου. Αθηνά, είσαι στο κέντρο του Ηρακλείου. Πάντως η νεολαία Δευτέρα βράδυ δίνει τη δική της παρουσία στα λιοντάρια. Σωστά, οι περισσότεροι που κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή είναι νέας ηλικίας. Αυτό δικαιολογείται, είναι καθημερινή. Την περισσότερη μου φαίνονται ότι είναι φοιτητές ή ακόμα και λίγο μικρότεροι. Οπότε ίσως επειδή δεν έχουν πιθανόν και εργασιακές υποχρεώσεις, τους επιτρέπει να κάνουν μια βόλτα έστω και αργά. Τώρα, στο ρεπορτάζ που έκανες για να μας απαντήσεις, νωρίτερα βρέθηκες και σε άλλα στέκια. Δηλαδή, από την είδηση κινήθηκες προς το πάρκο του Θεοτοκόπουλου. Υπάρχει ειδικότητα Δευτέρα βράδυ στο Ηράκλειο? Μέχρι και πριν ένα 20 λεπτό υπήρχε αρκετή. Τώρα το τελευταίο 20 λεπτό είναι που ο κόσμος αρχίζει σιγά σιγά και σπάει. Μάλιστα. Και βλέπουμε όμορφες εικόνες από την Κρίνη Μοροζίνη. Βλέπουμε εδώ εικόνα από το τι συνέβη πέρυσι, 16 Ενδεκάτου του 2020. Είναι η εικόνα της πόλης του Ηρακλείου πέρυσι, όπου ήταν μέσα στο lockdown. Και από την άλλη πλευρά βλέπουμε την εικόνα σήμερα. Και η αλήθεια είναι ότι αυτό μας χαροποιεί ιδιαίτερα και μακάρι να μην ζήσουμε την εικόνα που βλέπουμε στη μια πλευρά της οθόνης. Εξαιρετικό αυτό που κάνει ο σκηνοθέτης μας ο Δημήτρης Φραγιαδουλάκης, να μας συγκρίνει την εικόνα της πόλης του Ηρακλείου σήμερα, που έχει βάλει στα γιορτινά της και δεν βιώνει ένα καθολικό lockdown ή έστω ένα mini lockdown, και την εικόνα στις 16 Νοεμβρίου του 2020, όπου πραγματικά επικρατούσε η απόλυτη ερημιά σε μια από τις μεγαλύτερες πόλεις της χώρας. Και βλέπουμε βεβαίως την εικόνα πώς ήταν η 25η Αυγούστου και πώς είναι η 25η Αυγούστου και η πλατεία των Λιονταριών σήμερα. Δύο εικόνες σύγκρισης, και ας ευχηθούμε ότι του χρόνου θα βάλουμε την φετινή εικόνα στην μελλοντική και θα είναι ακόμα καλύτερα τα πράγματα. Πάντως πραγματικά, όπως βλέπετε, κύριε Κουμαντάκη, κυρία Κυριακάκη, κύριε Λιπχεράκη, κύριε Λεκάκη, η εικόνα αυτή είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Το πώς είναι σήμερα και το πώς ήταν πέρυσι, την ίδια εποχή, το Ηράκλειο που βίωνε ένα καθολικό lockdown.